Γεια σας παιδιά, LG Gamer εδώ. Παίζουμε Minecraft. Μαζί με Διονύση Παύλος. Δεν μας νοιάζει. Η αραχνούλα της γειτονιάς. Σήμερα λέω να φτιάξουμε... Τι να φτιάξουμε, Διονύση? Έπεσε η νύχτα στο Παλέρμο, Γιάννη. Τι να πάμε να φτιάξουμε, έχω ξύλο. Το προηγούμενο, ναι. Είναι νύχτα, αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Τι... περίεργο πράγμα. Γιατί τελικά, Διονύση, αποφάσισες να μένεις αλλού? Γιατί θα το κάνουμε ξενοδοχείο αυτό. Αλήθεια. Ναι, μικρό για ξενοδοχείο. Ένα σκρίπερ εκεί. Πού ρε? Θα το Άσο, ψαρέψω. άσο. Να το ψαρέψω και εσύ να το βάλεις στον αέρα. Ναι. Πρέπει να καθίσει. Είμαστε και οι δύο την άλλη. Ό,τι πέτυχα. Πέθανε ήρθαν. Γιατί έχεις τέτοιο skin Steve? Γιατί μ' αρέσει ο Steve, ξέρω. Τι λέει μεταφέρθηκες, τώρα δεν φταίω. Ναι. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε, τι θα φτιάξουμε? Κάτι στο τέτοιο. Πού είσαι? Δώσε μου και εμένα μερικά. Έλα πάρε. Πού είσαι? Περιμένε, έρχομαι. Είσαι στο τι. Α! Βοήθεια! Έλα, πάρε. Πόσα έχεις? Πάμε μέσα. Ξέρω ότι υπάρχει αυτό. Τι να φτιάξουμε? Μην τα χαλάζε. Δεν ξέρω τι να φτιάξουμε. Αυτά για τους θεατές που θα κάθονται. Σε ποιο layer να τα κάνουμε? Εδώ. Δεν ξέρω, έτσι πως είναι λίγο φτιαγμένη, είναι λίγο περίεργη. Πάμε εδώ. Δεν έφερα τσεκούρι, έχεις τσεκούρι? Εγώ δεν είμαι builder, δεν ξέρω τίποτα. Σε αυτό το layer είναι καλά, έτσι πάμε. Λοιπόν, Έχεις ξύλο? Όπα. δεν έχω ξύλο και σκύλο, θα φτιάξω. Βλακία μου, βλακία μου. Δεν θα φτιάξεις. Κι εγώ πνίγω. Δεν έχεις τσεκούρι? Όχι, έχεις. Ωραία. Και χάρηκα. Αλλά έχουμε speed. Γιατί είμαστε δίπλα στο CNP που έχει τα μπίκονα. Αλήθεια? Α, ναι. Ναι, όντως. Α! Κάνε με λίγο να πετάω για να δω πως θα γίνει περίπου. Βασικά όχι, ας το κάνουμε τα τέτοια. Έχω να παίξω τόσο καιρό που... Αυτά... γιατί φεύγεις? Απλά ήθελα να γίνουμε φίλοι. Διονύση, φαγητό. Δεν έχεις φαγητό? Όχι. Τώρα έρχομαι. Πατάτες, καρότα, σαλάμια, παντόφλες. Μην το... τρόμαξε. Γιατί είσαι έτσι? Με επιτέθηκα κάτι κανίβαλοι. Πάρε. Κάνουμε λίγο την κάμερα προς το εδώ. Πάρε και φύγε. Γιατί δεν θέλω τα καρότα. Hearts, όλες. Μ' αρέσει το τύπι. Χανιά, χανιά, χανιά. Από πού ξεκινάμε, το κάνουμε? Περίμενα εδώ. Εγώ είμαι πάνω. Κάνοντας παρκούρ. Όχι, όχι, πλακιά μου. Πόσο θα είναι αυτό που θα πολεμάνε, 2x2? Τι 2x2 ρε? Αυτό μέσα, 2x2. Το τελευταίο μου, δώσ' μου κι άλλα. Δεν έχω. Τι λογική είναι? Γιατί? Εγώ τι θα κάνω? Μα δεν μπορώ να ανέβω. Δώσ' μου ένα. Όπου πάρει. Είμαι μέσα στο ξύλο. Αλήθεια?
Είμαι ανάμεσα, έλα να με δεις. Του είσαι. Περίμενε λίγο. Φάντασμα είμαι. Περίμενε, να σε τραβήξω. Ευχαριστώ. Να ρωτιέμαι. Μη. Α! Πού πήγανε! Τα σπαθιά. Α, ναι, τα είχα. Μία αλήθεια, μία. Δεν μπορεί έτσι κι αλλιώς, είμαι μέσα. Κοίτα, μπορώ να βγω απ' έξω. Είμαι το μπλοκ. Έχω ένα Είναι βέλος. το κέντρο του σύμπαντο. Ου, είμαι έξω από το μπλοκ. Πώς βγήκε? Είμαι έξω από το μπλοκ. Πώς βγήκε? Γίνεις τι σου είπα πριν το βίντεο. Μην πες να μην σε χτυπάω. Γιατί? Σε χτυπώ πάρα πολύ στα βίντεο σου τελευταία. Τώρα. Αυτό πρέπει να το καλύψουμε, Να το καλύψουμε. Να το καλύψουμε, Γιάννη. Να το καλύψουμε. Θα πάω να πάρω seeds. Πάμε, Δεν ξέρω γιατί το. πάμε. Έτσι. Τώρα θα πάω να σκοτώσω και ένα το creeper. Το creeper εκείνο εκεί. Άρα. Έτσι να το τραβάει καλά. Άμα σου πω ότι τώρα. Α, τραβάει, εντάξει, τρόμαξα. Είδα εκείνο που γράφει εγγραφή να μην φαίνεται. Είδα εκείνο που δεν γράφει. Είδα εκείνο που δεν γράφει. Που γράφει. Σκατούλες. Εγώ σκαρφαλώνω έναν φράχτη. Εσύ είσαι άρρωστος, οπότε μην μιλά. Η αρρώστια μου είναι. Διονύση, πες τους για τα vlog. Α, ναι! 2 με 3 Μαρτίου. Ναι, 2 με 3 Μαρτίου. Θα πάμε μια εκδρομούλα. Θυμάσαι που, Γιάννη? Ναι, κάπου στον Αχαιό. Όχι, καμία σχέση. Αριθ- Να μην. Όχι. Στην Χαλκιδική. περιβαλλοντική Στη εργασία. Χαλκιδική. Σε μια περιβαλλοντική εργασία. Και εκεί πέρα θα κάνουμε ένα vlog για το πώς είμαστε μαζί με τον PlayStation 3 Gamer σε ένα δωμάτιο. Ναι, θα κοιμηθούμε μαζί. Δεν θα κάνουμε. Είναι διήμερη η εκδρομή. Εκεί πέρα τι έχεις κάνει με τα redstone? Τέτοιο. Άμα βάλεις μέσα, πώς το λένε, τέτοιο ρε, μέσα στα Creeper. dropper, όχι, Μες- πώς λέγονται, μες στα- μέσα στα dispenser φλογοβόλα, δεν θυμάμαι πώς λέγονται, Βέλη. όχι βέλη, που εκείνα ρε που... Κρυοτεχνήματα. Ναι. Γιατί- Ντάμα. Α! Τώρα ντάμα. Το είδα. Και έχεις σπίτι αφού. Αφού εσύ με χτύπησες. Λες γι' αυτό να είναι. Ωχ, τόσο ωραίο το σπάσεις το τέτοιο. Το κλαίει. Κοίτα εμένα προσοχή. 3, 2, 1. 3. 3, 2, 1. Α, το ίδιο σπάει, εντάξει. Ένα hit στο ίδιο. Ένα hit. Γιατί είπα hit. Shot. Είναι γύφτος, ξέρω εγώ. Νιώτσι, κοίτα με λίγο. Ενώ χτίζω. Θα σε ψαρέψω. Γιατί έσπασες μπλοκ εκεί? Πού? Ψάρεψε με. Δεν κάνουμε τίποτα και έχει βγει 9,5 λεπτά. Τι είναι σε μια μισή. Δεν πειράζει. Συζητήσαμε σήμερα απλά για το vlog. Τι θα κάνουμε. Υπήρχε εκεί πέρα σκάλα. Πού? Εκεί πέρα υπάρχει σκάλα. Ναι, να φτιάξουμε σκάλες. Ναι, μια σκάλα. Είχε σκάλα εδώ. Βρε, κανονικές σκάλες θα Α, κάνουμε. εσύ είσαι από τον πόντο. Όχι, συγγνώμη, αυτό ήταν αντανακλαστικό.
Μην το χαλάσω. Μην το κάνεις, μην το κάνεις. Θα χαλάσει όλο σου. Δεν το ξέρω. Το έχουμε κάνει ήδη μια φορά αυτό. Πάρε λίγο ξύλο να βοηθήσεις. Φυσικά το έχω τελειώσει να το δεν χρειάζεται. Τι είναι. Γιο. Αυτή η μουσική του Nike. Τι περίεργη μουσική όντως. Περιεργότατη. Όπα, sorry. Μια ράχνη με κοιτάει περίεργα. Η Διονυσένια 789. Η Διονυσένια. Οχ. Λοιπόν, εδώ. Το πρόγραμμα δεν θα της το πεις. Α, ναι. Πιστεύω πως πρέπει να έχουμε πρόγραμμα. Οπότε, λέω. Δεν ξέρω άμα ισχύει για πολύ καιρό ακόμα αυτό. Για πολύ καιρό αυτό. Δευτέρα, Πέμπτη και Παρασκευή 6,5 ώρα βίντεο στο YouTube. Αυτό. Και μπορεί και καμιά φορά τις Δευτέρες να βγάζω vlog, αν μάινε. Γιατί δεν προλαβαίνουμε. Την άλλη Παρασκευή θα σε το βγαίνεις. Ναι. Ωραία, οπότε μπορούμε να βγάλουμε. Τελείωσαμε. Κάτσε να δω πόση ώρα βγάζουμε. Έχει εδώ πέρα vlog. Βγάζουμε 11 λεπτά, ωραία. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, αφήστε comments. Δεν ξέρω. Comment. Όχι, κάνει καινούργιο το κανάλι. Στο Facebook μπορείτε να βρείτε και εμένα και την ιστοσελίδα του. Δεν ξέρω για ποιο λόγο λέει Gelvin, θα το αλλάξω. Μην φοβάστε. Gelvin. Βασικά νομίζω πως λέει Gelvin. Εκτός αν λέει LG Game. Twitter, Hangout. Δεν ξέρω τώρα άμα κάνουμε στο Hangout. Τι ήταν αυτό. Θα το ξανακάνω, μην φοβάσαι, έχω. Ωραία. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.